Έπρεπε να περάσουν 6 μήνες, πολλές συνεδριάσεις και παρέμβαση της αποκεντρωμένης περιφέρειας, προκειμένου το Δημοτικό Συμβούλιο Αιγιάλειας να ψηφίσει προϋπολογισμό. Ένας νοικοκυρεμένος Δήμος οφείλει και πρέπει να προβλέπει και να φτάνει και να κάνει αυτό που πρέπει και όχι να φτάνει πάντα με το πιστόλι στον πρόταφο. Πρέπει να κάνουμε απευθείας ανάθεση. Πρέπει να γίνονται κάποιοι διαγωνισμοί στο Δήμο. Για το συμφέρον του Δήμου είμαστε εδώ και εργαζόμαστε όλοι. Αυτό είναι πρωτόγνωρο για ένα Δήμο που θέλουμε να λέμε ότι θέλουμε να πάμε στην επόμενη ημέρα, στην επόμενη εποχή και να μην είμαστε ένας Δήμος που να είμαστε δαχτυλοδεικτούμενος και δημιουργεί θέματα όχι μόνο για τη λειτουργία του Δήμου, που είναι απαράδεκτο, αλλά και για τους ίδιους τους δημότες. Γιατί ένας Δήμος χωρίς προϋπολογισμό, από ό,τι καταλαβαίνετε, είναι ένας Δήμος ο οποίος δεν μπορεί να λειτουργήσει ούτε για τα απλά, τα καθημερινά και τα αυτονόητα. Τελευταία προθεσμία για την ανάδειξη προϋπολογισμού η Τετάρτη, με το Δημοτικό Συμβούλιο να συγκαλείται μία ημέρα πριν και να εγκρίνει την πρόταση της Δημοτικής Αρχής. Είχε προηγηθεί η διαβούλευση εκπροσώπων Δημοτικής Αρχής, αντιπολίτευσης και υπηρεσιακών του Δήμου, ώστε να εξευρεθεί η χρυσή τομή. Καθίσαμε κωδικό στον προϋπολογισμό, να μπορέσουμε να βρούμε κάποια λύση στο θέμα αυτό. Εγώ ως έπρεπε και ως όφυλα, αυτό που μπόρεσα να κάνω στο θέμα του προϋπολογισμού είναι να κάνω κάποιες υποδείξεις, να πω υποδείξεις, να πω συστάσεις, να πω προτροπές στο Δήμαρχο, ώστε να μπορεί να περάσει τον προϋπολογισμό. Δεν έχω καταλάβει γιατί εχθές, μετά μια ωραία διαπραγμάτευση, μπορέσαμε να βρούμε αποτέλεσμα που ουσιαστικά πολύ λίγες χιλιάδες ευρώ ήταν η διαφορά, χωρίς ουσία για τους δημότες, για την αντιπολίτευση. Δεν κέρδισε κάτι ή δεν έχασε κάτι κανένας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, τα αυτονόητα τα έχουμε κάνει πάρα πολύ δύσκολα. Έστω και την ίστατη στιγμή αποφεύγονται οι συνέπειες που θα είχε να αντιμετωπίσει ο Δήμος από την 1η Ιουνίου, βάζοντας ένα τέλος στις ανησυχίες πολιτών και επαγγελματιών.